Είμαστε τελευταία μέρα των που επιτρέπονται οι δηλώσεις. Είσαστε στην Ξάνθη. Πείτε μου για ποιον σκοπό είσαστε εδώ και τι περιμένετε στο αποτέλεσμα της Ξάνθης για την Κυριακή. Δεν έχω ποτέ κάποιον συγκεκριμένο σκοπό όταν έρχομαι στην Ξάνθη, γιατί η Ξάνθη είναι το δεύτερο σπίτι μου. Έρχομαι πάρα πολύ τακτικά εδώ. Αυτό το οποίο θέλουμε είναι να είμαστε ξανά στην κυβέρνηση ΣΥΡΙΖΑ-ΑΝΕΛ και θα είμαστε από την Δευτέρα και θα είμαστε για μια ακόμη φορά η εγγύηση και της κυβερνητικής σταθερότητας, αλλά και το ότι η Θράκη θα πορεύεται μέσα σε μια ηρεμία με τις καλύτερες των αδελφικών σχέσεων χριστιανών και μουσουλμάνων Ελλήνων πολιτών. Νομίζω ότι αυτό το εφτάμινο που είχα μια ευθύνη για τα θέματα της Θράκης συνεργάστηκα πάρα πολύ καλά και με τους τοπικούς βουλευτές και επιτέλους πιστεύω ότι βάλαμε σε μια απραξία το προξενείο. Εξαιρετική δουλειά έκανε και ο Περιφερειακός Διευθυντής Εκπαίδευσης, ο Παναγιώτης Κεραμάρης, τον οποίο ήταν μια επιλογή των εξάρτητων Ελλήνων, παρόλο που το ποτάμι διαφωνούσε, αλλά τι να κάνουμε, εκείνοι διαφωνούν ακόμα και με το αν θα πρέπει να μην δώσουμε το όνομα Μακεδονία στους Σκοπιανούς. Είναι από εκείνους που θέλουν να το εκχωρήσουν. Νομίζω ότι είμαστε καλά. Έχετε την εντύπωση ότι μπορεί οι ανεξάρτητοι Έλληνες να πάρουν την τρίτη έδρα στην Ξάνθη? Είμαστε μια ομάδα η οποία πραγματικά είναι εξαιρετική. Θα έλεγα ότι οι συντονιστικοί της Ξάνθης με τους πολιτευτές δουλεύουν εκπληκτικά. Έχουν πλήρη συνέστηση και του εθνικού καθήκοντος που έχουν στη συγκεκριμένη περιοχή. Νομίζω ότι δεν θα τη γλιτώσουμε. Θα δούμε τον Άκη Σκουλαρίκη βουλευτή. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Και εγώ.